Με λένε Ζωήρου Μελιώτη, είμαι 16 χρονών. Η θέση που παίζω είναι κεντρικός. Με λένε Λογοθέτη Γαλάτια, είμαι 16 χρονών και παίζω κεντρική. Το όνομά μου είναι Φαρμακέτη Αφροδίτη, είμαι 16 χρονών και η θέση που παίζω είναι λίμπερο. Με λένε Κομινού Ηλέκτρα, είμαι 17 χρονών και παίζω πασαδόρ. Είμαι πασαδόρος. Με λένε Πινελόπη Κουτρούμπα, είμαι 17 χρονών και παίζω κεντρική. Με λένε Βασιλική Σαραντοπούλου, είμαι 15 χρονών, παίζω στη Ακραία. Με λένε Παβέλη Γεωργία, είμαι 13 χρονών και ασχολούμαι με το βόλεϊ 2 χρόνια. Τι σημαίνει για σένα το βόλεϊ και πόσο σημαντικό το θεωρείς για τη ζωή σου? Θεωρώ πάρα πολύ σημαντικό, γιατί πέρα από ένα άθλημα που μας κάνει καλύτερες ως αθλήτριες, μας κάνει και καλύτερους ανθρώπους. Δηλαδή παίρνουμε διάφορα μαθήματα και από την προπόνηση και από τους αγώνες για τη ζωή μας γενικότερα. Όσον αφορά το μέλλον, ονειρεύεσαι να κάνεις καριέρα ως επαγγελματίας ή στο αντικείμενό σου επάνω να εξελιχθείς σε αυτό που θα σπουδάζεις δηλαδή? Θα προτιμούσα να έχω το βόλεϊ ως χόμπι και να ασχολούμαι με αυτό καθημερινά και μέχρι μεγάλη ηλικία και όχι να είναι κάτι παροδικό, δηλαδή να σταματήσω στα 20 ενώ θα έχω παίξει σε μεγάλο επίπεδο. Καλύτερα να έχω μια σταθερή πορεία και ίσως σε κάτι μικρότερο. Ποια ήταν η αφορμή που σε έκανε να ασχοληθείς με το βόλεϊ? Βασικά έκανα διάφορα αθλήματα έτσι για να δοκιμάσω τι μου αρέσει και πήγα βόλεϊ και είδα ότι μου άρεσε. Ποια ήταν η αφορμή που σε έκανε να ασχοληθείς με το βόλεϊ? Ήταν η περίοδος που δοκίμαζα πολλά αθλήματα και καταστάλαξα στο βόλεϊ. Μπορείς να ανταπεξέλθεις στις υποχρεώσεις σε μαθήτρια, πηγαίνεις και στις προπονήσεις? Ναι, πηγαίνω στις προπονήσεις και το καταφέρνω. Τι σημαίνει για σένα το βόλεϊ? Σημαίνει ένα είδος εκτόνωσης και κάτι που θέλω να κάνω γιατί το αγαπώ. Τώρα που ότι θέλεις να το κάνεις, θα προτιμούσες να τα συνδυάσεις και τα δύο, δηλαδή δουλειά και βόλεϊ? Φυσικά. Πόσα χρόνια ασχόλησαι με το άθλημα? Παίζω γύρω στα 7 χρόνια. Και όσον αφορά την ομάδα σου, θεωρείς ότι το δυνατό στοιχείο αγωνιστικά ποιο είναι? Πιστεύω σαν σύνολο είμαστε όλες πολύ καλές στην επίθεση και στο μπλοκ. Ποια ήταν η αφορμή που σε έκανε να ασχοληθείς με το βόλεϊ? Κυρίως ήταν ο πατέρας μου, ο οποίος έπαιζε πολλά χρόνια βόλεϊ. Εγώ δεν είχα ιδέα από βόλεϊ. Και... ναι. Και γι' αυτό το λόγο μου έδωσε την ιδέα, άρχισα να παίζω βόλεϊ. Σε συμβουλεύει καθημερινά? Ναι. Τον ακούς τις συμβουλές? Τον ακούω, τι να κάνω. Σε αυτά τα 2 χρόνια έχεις δει βελτίωση όσον αφορά το έχεις μάθει? Έχω δει πολύ βελτίωση, πάρα πολύ. Η αγαπημένη σου αθλήτρια, παρακολουθείς γενικότερα βόλεϊ? Η Χαντάβα. Η Άμυρα είναι μια καινούργια ομάδα θεωρητικά. Ήμασταν παλιότερα ένας άλλος σύλλογος, Άταλος είναι το όνομα, και έχουμε κάνει μια συγχώνευση με το καινούργιο σωματείο. Τα παιδιά τα παλιότερα προέρχονται από την παλιά ομάδα και στην ουσία συνεχίζουν. Τα περισσότερα από αυτά είναι γύρω στα 3-4 χρόνια και κάποια είναι πιο καινούργια. Η φιλοσοφία της ομάδας σας, οι στόχοι? Φιλοσοφία είναι για μας αθλητισμός, σχολείο, πρώτα απ' όλα. Και μετά οι στόχοι καθαρά στο αγωνιστικό επίπεδο. Δηλαδή, πρώτα απ' όλα θέλουμε τα παιδιά μας να γίνουν υγιείς προσωπικότητες, να περάσουν ένα δυνατό σχολείο για τη ζωή τους και μέσα από εκεί να αποκτήσουν και άλλα ερίσματα. Δηλαδή, να ανοίξουν το μυαλό τους, να γίνουν σωστοί πολίτες αργότερα, μήπως και φτιάξουν την κοινωνία αυτή, γιατί η δικιά μας γενιά την κατέστρεψε. Υπάρχει δηλαδή μια βασική σχέση αθλητισμού και ψυχικής και σωματικής υγείας, ας το πούμε έτσι. Πρωταγωνιστική θα έλεγα για μας.